Γεια σας! Με αυτό το βίντεο θα ήθελα να ευχηθώ στις αγαπημένες μου μαθήτριες που δίνουν πανελλαδικές να έχουν επιτυχία, να μην φοβηθούν τίποτα, χτίζουν τόσα χρόνια με την υποστήριξη των γονιών τους, οπότε ήρθε το πλήρωμα του χρόνου να εφαρμόσουν πρακτικά τα όσα έμαθαν. Δεν έχετε κανένα λόγο να φοβάστε. Σίγουρα αν υπάρξει κάποια αποτυχία εννοείται ότι έχετε και δεύτερη ευκαιρία. Επίσης να έχετε στο μυαλό σας ότι η εξέταση αυτή δεν κρίνει το μέλλον σας. Υπάρχουν τόσες ευκαιρίες επαγγελματικές εκεί έξω που ούτε τις φαντάζεστε ακόμα. Και εγώ στην ηλικία σας νόμιζα ότι το μέλλον μου κρίνεται από αυτή την εξέταση. Καμία σχέση. Αγχωνόμουν κι εγώ όπως κι εσείς, οπότε τα έχω περάσει και ξέρω τι σας λέω. Μην αγχώνεστε καθόλου, θα πάτε χαλαρές. Εύχομαι συγκεκριμένα στις μαθήτριες του χωριού μου και στις μαθήτριες του φροντιστηρίου όπου δούλευα να έχουν καλή επιτυχία. Για να το κάνω πιο συγκεκριμένο, να ξέρουν αυτές που θα δουν το βίντεο. Κάνατε την προσπάθειά σας, να έχετε τη συνείδησή σας καθαρή. Επίσης αυτή την επιτυχία να την ευχηθώ και σε όλα τα παιδιά που δίνουν πανελλαδικές αυτές τις μέρες. Αν υπάρχουν παιδιά που δεν διάβασαν όλη τη χρονιά, προφανώς και αγχώνονται τώρα τελευταία στιγμή, μην αγχώνεστε καθόλου. Προφανώς δεν θέλατε να περάσετε αυτή τη δοκιμασία, δεν έχετε κάποιον στόχο, οπότε μην αγχώνεστε καθόλου, θα βρείτε το δρόμο σας μετά. Επίσης, όσα παιδιά διάβασαν, εννοείται ότι δεν χρειάζεται κανένα άγχος, γιατί όλα αυτά που έχετε διαβάσει τόσο καιρό, αυτά θα έρθουν και θα συνδεθούν μεταξύ τους και θα έχετε το κατάλληλο αποτέλεσμα. Εφόσον διαβάσατε, δεν υπάρχει περιθώριο αποτυχίας, αλλά έστω και μία στο εκατομμύριο υπάρχει και η δεύτερη ευκαιρία. Οπότε να έχετε επιτυχία.